Βίντεο πλάνο 1, take 6. Calm down, babe. Την πρώτη φορά που διάβασα το σενάριο, ήμουνα με ένα τρομακτικό hangover στο κομμωτήριο πολλές ώρες και το διαβάζω, έχω πιάσει το περισσότερο. Έχω αρχίσει να κάνω σενάρια για το τι έξτρα συμβαίνει, γιατί καταλαβαίνω ότι πέρα από τους δύο χαρακτήρες υπάρχει και κάτι ακόμα. Οπότε έχω κάνει μια πρώτη ανάγνωση και είμαι σε φάση, εντάξει, εδώ έχει πραγματικά δουλειά, είμαι σε φάση, εντάξει, απλά πρέπει να γυρίσω, να γίνω άνθρωπος και να το ξαναδιαβάσω και να το ξαναδιαβάσω και να το ξαναδιαβάσω. Οκ. Κοστάρικα σας ήρθε. Το Θησέα. Scary. You are scaring me. Την πρώτη φορά που διάβασα το script, φίλε μου, μπερδεύτηκα. Ήταν ένα σκριπτάκι ψηλό mindfuck, το οποίο ήταν ενδιαφέρον, αλλά έπρεπε να το διαβάσεις μερικές φορές για να πιάσεις το τι γίνεται ακριβώς. Fun fact, ας πούμε, ότι προσπάθησα, λέω τώρα εγώ θα πρέπει να είμαι, ας πούμε, λίγο πιο φρικαρισμένος σαν άνθρωπος και λέω πώς θα το κάνω αυτό. Ας ανοίξω όλες τις πύλες της κολάσεως που έχω στο κεφάλι μου και ας αρχίσω να αφήνω ό,τι μαυρίλα έχω περάσει να περάσει στο κεφάλι μου για να μπορώ να βγάλω τη σκηνή ακριβώς όπως πρέπει. Και λοιπόν εγώ κάπου εκεί σε μια φάση αυτή τη σκηνή έπαθα κρίση πανικού και έφυγα από το δωμάτιο, πήγα στην τουαλέτα και άρχισα να κλαίω. Εγώ φοβάμαι πάρα πολύ τα thriller, δεν βλέπω. Και σε πρώτη φάση αυτό έχω σκαλώσει πάρα πολύ. Καταλαβαίνω ότι αυτό ο Νίκος έχει μπερδέψει το χωροχρόνο σίγουρα. Έχει προσπαθήσει να το κάνει κρυπουλιάρικο, το οποίο το έχει πετύχει. Και απλά ο τίτλος είναι και μέσα στο σενάριο. Με το που γνώρισα όλα τα παιδιά και είδα το τι ωραία χημεία έχουμε όλοι μεταξύ μας και το πόσο καλούς ανθρώπους έχουμε μαζέψει σε ένα δωμάτιο, σε ένα σπίτι, απευθείας αυτό μου απέβαλε ένα πολύ μεγάλο chunk του άγχους και μου έδωσε motivation και μου έδωσε δύναμη, να το πω έτσι, και ενέργεια. Γι' αυτό λοιπόν και παρόλο την όλη κούραση και το οτιδήποτε περάσαμε που ήταν challenging και οι συνθήκες στο πώς, ας πούμε, κολλήσανε κάποια πράγματα, εν τέλει ήμουνα υπερβολικά χαρούμενος από όλο αυτό και ευτυχισμένος. Οκ, υπήρχε το challenge, αλλά ήταν ένα πολύ ωραίο challenge το οποίο θα ήθελα γενικά να το κάνω συνέχεια. Δεν είχα ιδέα τι είχε συμβεί με το γύρισμα στο αμάξι. Τα takes αυτά, εγώ δεν είχα εικόνα. Είχα full στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι θα παίξει πίεση γιατί χάναμε το φως, γιατί είχαν τραβήξει όλα πολύ εκτός. Και εκεί ήταν που λέω τώρα αυτό, που είναι ούτως ή άλλως μια δύσκολη σκηνή και το γεγονός ότι είναι και μέσα σε ένα αμάξι όλοι ήμουν σε φάση που περάσαν δύσκολα. Αλλά βλέποντας μετά τα πλάνα στο draft αυτό που είδα για την ηχογράφηση, τέλος πάντων, ήμουν σε φάση καταπληκτικό. Ήμουν σε φάση wow! Και θεωρώ ότι όντως είναι highlight. Κάπως αυτό νομίζω ότι είναι και από τα πράγματα που θα μείνουν και στον θεατή αφού τη δει.